Εδώ, αν θέλετε να σας πω ότι σε ένα πείραμα, μια μελέτη που έγινε, είδανε ότι το μωρό με το που γεννιέται το αφήσει στην κοιλιά της μητέρας, τα πρώτα 20 λεπτά κινεί το κεφάλι του γύρω-γύρω και ψάχνοντας. Στα επόμενα 20 λεπτά αρχίζει και κινείται, έρπει. Crawls, λέει η βιβλιογραφία, δηλαδή κινείται, έρπει και κατευθύνεται προς το στήθος της. Εάν σαπουνίσουμε ένα από τους δύο μαστούς, θα πάει στον μαστό που δεν σαπουνίσαμε. Φαίνεται, οδηγείται από τη μυρωδιά. Και στα επόμενα 20 λεπτά κάνει την πρόσληψη της θηλής και θυλάζει. Αμέσως μόλις γεννιέται το μωρό, πριν κάνουμε οποιαδήποτε ενέργεια, πλην το ότι πρέπει να κάνουμε τι? Να σκουπίσουμε το μωρό από τα αίματα και το σμίγμα, έτσι. Όχι πλύσιμο, απλώς σκούπισμα, τοποθέτηση της μητέρας δέρμα με δέρμα, δηλαδή αυτό είναι το λεγόμενο skin to skin contact στη βιβλιογραφία, το σκεπάζουμε με μια μικρή κουβέρτα, αυτό θεωρήθηκε ισοδύναμο της καλύτερης θερμοκοιτίδας για θερμορύθμιση του νεογνού και αφήνουμε το μωρό να πιάσει όταν θα έχει την ετοιμότητα το μαστό της μαμάς. Σύμφωνα με μια τελευταία μελέτη που δημοσιεύτηκε το 2009 στο New England Journal of Medicine, υπάρχουν στοιχεία τα οποία δείχνουν ότι μια μητέρα η οποία γεννά με πρόκληση με καισαρική χωρίς επίγουσα ένδειξη στις 37 εβδομάδες κύησης έχει ως αποτέλεσμα να έχουμε διπλάσια πιθανότητα ασθένειας στο μωρό. Στις 38 εβδομάδες κύησης η πιθανότητα είναι τουλάχιστον 1,5 φορές παραπάνω για άμεση ασθένεια στο μωρό. Τι είδους ασθένεια? Προβλήματα αναπνευστικά, προβλήματα εισαγωγής στο νοσοκομείο και προφανώς επειδή επηρεάζεται και η όλη διαδικασία της έναρξης της διατροφής και του μητρικού θυλασμού, το αποτέλεσμα για τα περισσότερα από αυτά τα μωρά είναι να μην μπορέσουν να θυλάσουν.